Θάνατοι by Κώστας Καριωτάκης. Read in Greek for LibriVox.org by Anna Freud. Θάνατοι είναι άνθρωποι που την κακή ώρα την έχουν μέσα τους. Χεράκια που κρατώντας τα τριαντάφυλλα και απ' τη χαρά ζεστά των φιλημάτων, χεράκια που κρατώντας τα τριαντάφυλλα χτυπήσατε τις πόρτες των θανάτων. Ματάκια μου που κάτι το εδιψάσατε και διψασμένα εμείνατε ποτήρια. Ματάκια μου που κάτι το εδιψάσατε και εμείνατε κλεισμένα παραθύρια. Ω που είχατε πολλά να υπείτε στόματα και ο λόγος σας διάλεξε για τάφο. Ω που είχατε πολλά να υπείτε στόματα και τον καημό δεν είπατε που γράφω. Μάτια, χεράκια, στόματα, ιστορίστε μου τον πόνο κάποιας ώρας, κάποιου τόπου. Μάτια, χεράκια, στόματα, ιστορίστε μου τον πόνο των πραγμάτων και του ανθρώπου. End of poem. This recording is in the public domain.